Νούμερο 3 για τη Λίλη μας ξεκινάει από το κόκκινο με το αριστερό πόδι. Νούμερο 3 και για τη Βάλια μας. Βρίσκονται ακριβώς στην ίδια θέση. Για να δούμε τώρα. Νούμερο 1. Μάκη μου, σ' ακούω. Νούμερο 1. Πέσουμε ένα χρώμα. Πέσουμε ένα χρώμα. Μπλε, μπλε. Μπράβο. Αυτό το δείχνω κιόλας. Πέσουμε ένα χρώμα. Νούμερο 1. Λίλη, κρατήστε αγάπη μου. Νούμερο 1. Νούμερο 1 για τον Πέτρο. Πες μου χρώμα. Πορτοκαλί. Τι? Πορτοκαλί. Πορτοκαλί. Πιο... Πορτοκαλί. Μπλε. Μπλε. Πήγα να πω ότι ήσουν έτσι πιο συντηρητικός παίκτης, αλλά βλέπω ότι... Πάλι ένα. Εξελίσσεσαι νούμερο 1. Πάμε νούμερο 1 για το Μάκη. Νούμερο 1. Μπορείς να επεκταθείς πάρα πολύ, Μάκη. Πορτοκάλι. Πες. Πορτοκαλί. Πορτοκαλί. Πολύ ωραία. Λίλη, το πόδι στο πορτοκαλί. 3. Νούμερο 3 μας λέει η γλυκιά μας Νίκη. Νούμερο 3. Βάλια, κρατήσου. Βάλια. Νούμερο 3. Νούμερο 3. Γρήγορα γιατί πέφτει. Μπλε. Νούμερο 3 μπλε. Μπλε, μπλε, μπλε. Για να δούμε. Κίτρινο. Κίτρινο. Το μετάνιωσε ο Πέτρος. Δεν πειράζει, καλύτερα για να προχωρήσει και πιο γρήγορα. Νούμερο 2. Νούμερο 2. νούμερο 2 για τον Μάκη. Βάλια, δεν σε βλέπω καλά. Νούμερο 2. Μάκη, πες χρώμα Μπλε, γρήγορα. μπλε, μπλε. Νούμερο 2 μπλε. Ναι. Πάμε.